Θα ήθελα να λάβουν μέρος των διαγωνισμών των πρωτοσάλτη. Ποιο διαγωνισμών? Αυτό με τον περιβάλλον. Εσύ είστε Τσίπριος αδερφός? Εμείς ήμασταν από την Κύπρο. Ναι, καλά, μπαμ κάνει. Πατριώτες. Ναι, τι θέλετε. Πατριώτες, ο δική μας τη σβήσει. Είδα ότι βάλαμε έναν διαγωνισμό για το περιβάλλον. Ναι, έλαβεν τέλος όμως. Έλαβεν τέλος. Ναι, ανακοινώνουμε τα ονόματα. Ναι, τα 500. 500 νούμερα. 500 ονόματα. Εσύ είσαι αδελφός πατριώτης? Εγώ είμαι αδερφή πατριώτη. Παρακαλώ, θα ήθελα να δηλώσω συμμετοχή στο Sky Olympus Marathon. Τι συμμετοχή θέλετε? Πηγαίνετε και τρέξτε εκεί πέρα, όπου θέλετε. Τι μας νοιάζει εμάς να δηλώσετε? Σας παρακαλώ, μπορεί να... Βάλε τις ελβιέλεν σου και πήγαινε και τρέξεν. Σας παρακαλώ, θα μου δώσετε έναν κύριο να μπορώ να μιλήσω σοβαρά? Σοβαρά δεν μιλάμε τώρα? Τι είστε, Κύπριον αδερφός? Είμαστε από την Κύπρο, ναι. Από την Κύπρο, την μαρτυρική? Ναι, από την Αμόχωστον. Αμόχωστον, Μπορώ να μιλήσω παρακαλώ με κάποιον σοβαρόν? Και από την Αμόχωστον θα έρθετε να τρέξετε στον Όλυμπον? Είσαι βλάκας? Βλάκανς, δεν βαλαδενεί. Λέγεται? Σας παρακαλώ. Πώς? Πάλι αυτός ο ηλίθιος βγήκε. Εγώ ηλίθιον είμαι. Ναι. Παρακαλώ, Sky. Θα ήθελα να μιλήσω παρακαλώ με κάποιον υπεύθυνο για τον αγώνα του Olympus Marathon. Εδώ καλά πήρατε στον αγώνα, ναι, στους υπεύθυνους. Σας παρακαλώ, δεν πήρα για να πάρω να κάνω πλάκα. Θέλω να μιλήσω για να ενημερωθώ, παρακαλώ. Ούτε εμείς κάνουμε πλάκα. Πείτε μου τι θέλετε να σας ενημερώσω. Θέλω να μου πείτε παρακαλώ που θα δηλώσω συμμετοχή. Θα δηλώσετε συμμετοχή στην αίτηση πάνω με έναν στυλόν. Θα γράψετε το όνομά σας και ότι είστε γρήγορος. Είστε σβέλτons? Ξαναπείτε με πάλι, δεν ακούω καλά παρακαλώ. Τρέχετε γρήγορα? Είμαι αθλητής από την Κύπρο. Σόπαν, μεγάλων αθλητής. Αν είσαι το ίδιο γαϊδούρι που μίλησα και προηγουμένως, έπρεπε να ντρέπεσαι. Είμαι το ίδιο γαϊδούρι και δεν ντρέπομαι. Να πας να καθίσεις ηλίθιε. Ναι, καλησπέρα. Ήθελα να κάνω μια καταγγελία. Ναι. Εδώ πέρα στη Μαγούλα είναι προς το Θριάσιο. Κάνουν κάτι έργα εδώ πέρα με το δρόμο. Ναι. Και έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Αργούν να τελειώσουν. Προχτές τους έσπασε και ένας αγωγός. Τρέχανε νερά. Δεν μπορεί να γίνει κάτι. Όπα, κάτσε τώρα, γιατί μπλέκονται τα πράγματα. Δεν με νοιάζει τώρα που είστε φρακαρισμένος για τα έργα. Το ότι τρέχουν νερά μας ευαισθητοποιεί εμάς. Τρέχουν νερά, Μα γι' αυτό πήρα. Εμένα μου βάλε στο Sky. Είμαι γείτονας απέναντι. Τρέχουν νερά. Πηγαίνετε με ένα κουβά να μαζέψετε. Μπορείτε να σφουγγαρίσετε με αυτά, να κάνετε κάτι. Μην πάει χαμένο τόσο νερό. Καλό, δεν είναι όχι κουβά. Είναι πολλά τα νερά. Έχει σπάσει αγωγός. Πήγαινε με λεκάν, τι να πω. Καλά, μαλάκας είσαι. Καλά τώρα τα ρωτάνε αυτά. Και σε ποιον πήρα? Το όνομά σου πώς είναι? Στράτος, Τζόρτζογλου. Θα σε γάμψω. Έλα. Λοιπόν, έναν υπεύθυνο δώσ' μου. Το νερό να μαζέψεις. Άντε ρε φτώχη, μα γάμψου, γάμψου. Καλησπέρα. Είχαμε ένα πρόβλημα εκεί στη Μαγούλα με τα νερά. Είχα πάρει εχθές, δεν ξέρω με ποιο μίλησα. Ναι, και? Δεν ξέρω με ποιο μίλησα. Έχουμε πρόβλημα με νερά, με έργα. Πού μπορούμε να μιλήσουμε, να έρθουν οι κάμερες εκεί πέρα να πούμε το πρόβλημά μας? Και μένει στη Μαγούλα. Μάλιστα, εκεί πέρα προς το Θριάσιο του δρόμου. Ναι, και τρέχουν τα νερά. Έχουν σπάσει ο αγωγός, μας καθυστερούν κιόλας. Ναι. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα εκεί πέρα. Είχα πάρει και χτες. Ναι, το θυμάμαι που είχατε πάρει. Δεν ξέρω με εσάς, είχα μιλήσει. Έχουν σπάσει τα νερά της Μαγούλας, εγώ αυτό κρατάω. Ναι. Ετοιμόγενη Μαγούλα. Τι ετοιμόγενη βρε μαλάκας, είσαι πάλι? Ποιος είναι? Δεν σου είπα να μαζέψεις τα νερά με τον κουβά. Τα μαζεύουμε τόσο... Τόσες προτάσεις κάνουμε. Καλύτερα ρε, μου κάνεις πλάκα, εμείς έχουμε πρόβλημα εδώ πέρα. Δεν θα πάει σταγόνα νερό χαμένη, τα λέει ο Sky. Άρε γαμμένα Γεια σας. Ναι, μ' ακούτε? Ναι. Παρακαλώ, θα ήθελα το τμήμα για το δώσε σύνθημα που είχατε. Το δώσαμε. Το δώσατε. Το σύνθημα. Ποιο είναι? Δεν βγήκε ακόμα, αλλά το δώσαμε. Πού θα ενημερωθούν οι ενδιαφερόμενοι αν έχουν κερδίσει? Να, εδώ σε εμάς. Πατήστε το 5. Ευχαριστώ. Μ' ακούτε? Ναι, βάζω το 5. Ναι. Δεν απαντάει. Ξαναπροσπαθήστε. Παρακαλώ.
Παρακαλώ. Θα ήθελα να ρωτήσω για το δώσε σύνθημα. Από πού καλείτε? Τι σχέση έχει? Από Υπουργείο Εξωτερικών είμαι, δεν έχει σχέση. Από Υπουργείο Εξωτερικών? Καλά, ιδιώτης είμαι. Απλώς καλό απ' έξω. Αχα, πατήστε το 6. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Γεια σας. Παρακαλώ, γιατί θέλω να ρωτήσω για το διαγωνισμό δώσε σύνθημα. Ξέρετε, εγώ επειδή είμαι φροντιστής εδώ πέρα, μου κλητήρας, φέρνω τα γράμματα. Δεν είναι εδώ ο συνάδελφος, θέλετε. Πατήστε το 8 αν θέλετε. Και το 8 γιατί? Γιατί λείπει αυτή τη στιγμή εδώ ο συνάδελφος, έχει πάει με τον άλλον στο 8 και μιλάνε στο 8. Που τσομπολεύουνε. Ναι. Ευχαριστώ. Ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Θα ρωτήσω για το δώσε σύνθημα. Το διαγωνισμό του Sky λέτε. Ναι. Μου είπαν από Υπουργείο Εξωτερικών παίρνετε. Τι σχέση αυτό? Όχι, λέω ναι. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Εσείς είστε που χειρίζεστε το μακεδονικό? Ναι, του κυρίου Πετρόπουλου. Ναι, εδώ, το τσαρδί. Το τσαρδί του κύριου Πετρόπουλου. Όχι, για τα χαλιά. Για τα χαλιά, εδώ. Να έρθουμε να τα πάρουμε. Ναι, είσαστε. Έχουν ελερωθεί πολύ. Του κυρίου Πετρόπουλου είναι. Του κυρίου Πετρόπουλου είναι εδώ που καθαρίζουμε χαλιά, μοκέτες, μοκετόχαλα, Τι, αυτό που βάζει γύρω από την κρεβατοκάμαρα, που είναι η τουαλέτα μπροστά και στα πλαϊνά στα κομμωδίνα. Τι το λέμε, εμείς το επαγγέλματος. Μάλιστα. Θέλω και να τα πάρετε. Να τα πάρουμε, να έρθουμε να πάρουμε όλα τα χαλιά, είναι πολλά? Ναι. Πόσα είναι, πόσα κομμάτια? Είναι 4 κομμάτια. Έχουν ελερωθεί πολύ? Και 2 πι. Α, το μάθατε το πι. Ναι, κατάλαβα, ναι. Έχουν ελερωθεί πολύ? Έχουν ελερωθεί. Έχει πέσει καφές πάνω σε κάποια από αυτά? Όχι. Τσιγάρο? Τέτοια, όχι. Τσιγάρο? Πράγματα. Όχι, κύριε, τι τα άκαψα, όχι. Και αφύλαγματα θέλουμε. Θα φιλήσουμε τα χαλιά, τι μας περάσατε για ανώμαλους? Όχι να τα φιλήσουμε. Φιλάμε εμείς χαλιά, εσείς γιατί φιλάτε τον άντρα και εμείς να φιλήσουμε τα χαλιά, τι είμαστε? Να τα αποθηκεύσετε. Μα τι μου λέτε? Πατήστε το save εσείς, εμείς θα πρέπει να τα αποθηκεύσουμε. Save, και αν θέλετε με άλλο όνομα πατήστε save us. Save up, όχι, τι save up? Save us για να αλλάξει το όνομα. Αποθήκευση ως. Αποθήκευση ως, αυτό. Αυτό να πατήσω και θα... Και θα αποθηκευτούν τα χαλιά. Μπορείτε δηλαδή έτσι αυτόματα? Αλίμονο. Να πατήσω αποθήκευση ως. Ναι. Και θα τα αποθηκεύσετε εσείς. Ναι. Γίνεται και... Και βάλτε όποιο όνομα θέλετε. Το ένα θα βάλετε πι. Ναι. Το άλλο μοκετόχαλο σαλονιού. Και το άλλο κουζίνας για να καταλάβω ποιο έχει τα λάδια. Γιατί στην κουζίνα θα έχει και λάδια κάτω, τι διάλο. Όχι, δεν είχα λάδια, δεν είχα έναν εμετό, ξέρετε. Εμετό, κυρία μου, μεσημεριάτικα με δουλεύει. Θα καθαρίσουμε τους εμετούς. Τώρα με δουλεύεις εσύ και έχεις όρεξη. Δεν πειράζει, άνθρωπε μου, εντάξει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Καλημέρα σας. Γεια. Καΐ. Ναι. Για πετε μου σας παρακαλώ για την εκπομπή Φάκελοι. Για ποιο μπορώ να μιλήσω, κάτι που θα ήθελα? Για τους φακέλους. Μισό λεπτό σας συνδέω με τον ταχυδρόμο, είναι υπεύθυνος. Καλώς, εντάξει, όποιος είναι. Ταχυδρόμο. Ή το γιο του ταχυδρόμου θέλετε? Το ταχυδρόμο? Ναι. Ποιο γιο του ταχυδρόμου, δεν κατάλαβα τι μου λέτε. Είναι υπεύθυνος για τους φακέλους. Φίλε, πλάκα μου κάνεις. Θέλετε μόνο φακέλους ή και δέματα? Φίλε, στο Sky δεν πήρα τηλέφωνο τώρα. Ναι, βέβαια. Ποιος φακέλος δεν δουλεύεις τώρα? Φακέλους δεν είπατε, κύριε? Θέλετε να σας δώσω τον ταχυδρόμο ή το γιο του ταχυδρόμου? Κι άμα είναι και λίγο νωρίς, γιατί έχει να καταθέσει κιόλας σε λίγο. Φίλε, με δουλεύεις τώρα? Ναι. Εγώ θέλω τις εκπομπές φακέλους κι εσύ. Δεν είπατε εκπομπή, τώρα το λέτε αυτό. Μισό λεπτό. Ναι. Το μαλάκα. Ποιο μαλάκα, ρε? Μ' ακούτε? Ναι. Θέλω την εκπομπή τους φάκελους, θέλω. Κάποιον από υπεύθυνο από την εκπομπή φάκελους. Άκουσα μαλάκα είπατε όμως. Φίλε, τώρα κάνε μας τη χάρη, σε παρακαλώ. Θέλω κάποιον από την εκπομπή. Είσαι εσύ που πήρες και πριν. Από την εκπομπή τους φακέλους. Καταλαβαίνεις τώρα τι λέμε τώρα, τις πλάκες τώρα. Θες κάποιον από τους φακέλους και σου λέω εγώ. Θες τον ταχυδρόμο ή το γιο του ταχυδρόμου? Θέλω τη μάνα ταχυδρόμο να την πηδήξω, ρε φίλε. Όχι, δεν σε παρακαλώ πολύ κάποια εκπομπή και να βγάλεις μαλακίες. Τώρα κάνε πλάκα με τους άλλους τώρα, θέλουν να κάνουν πλάκα. Εγώ θέλω να μιλάω για σοβαρό λόγο, θέλω. Τι είπε τη μάνα του ταχυδρόμου? Πιπέρι. Δεν τρέπεστε, κύριε. Ρε φίλε, τώρα θα με δώσει παρακαλώ κάποιον να μιλήσω, ναι ή όχι? Θέλω από την εκπομπή τους φακέλους τώρα με ενδιαφέρει κάτι. Για όνομα Θεού. Θα σας δώσω, αλλά παρακαλώ καλύτερη γλώσσα. Σταμάτα ρε Αγγέλου και τώρα βλέπεις ότι έχω πρόβλημα και εσύ μου... Ναι, λέγεται. Ελληνοφρένεια, πάλι βγήκα δηλαδή, πάλι στο Καραμούκι βγήκα. Ποιος είναι? Φίλε, τώρα εγώ θέλω σοβαρά να μιλήσω και εσύ δεν βγάζει. Δηλαδή τώρα είναι σταθμός αυτός σοβαρός, ένα θέλει να πάρει σοβαρό λόγο και βγαίνει στο Καραμούκι χωρίς λόγο. Α, την ξέρεις την εκπομπή? Και τι σε νοιάζει που την ξέρουν εκπομπή, ρε φίλε? Όχι, γιατί παίρνετε δίθεν ζητώντας μια άλλη εκπομπή για να βγείτε στην εκπομπή, ψωνάρες. Όχι, φίλε, εγώ κανονικά ήθελα να βγω, αλλά τώρα και να σπάσω βγήκα έτσι. Γεια σας, το ραδιοφωνικό σταθμό Sky. Ναι. Μία ανακοίνωση θέλω να σας πω για το ράδιο, για ένα σκύλι που χάθηκε. Μισό λεπτό. Ανακοίνωση. Σκύλος χάθηκε. Έγινε, εντάξει. Τι, με δουλεύετε τώρα? Όχι. Δεν θα πω στοιχεία και τέτοια. Α, ναι, για πείτε μου. Μα, συγγνώμη, δεν θα αφήσω κάποιο τηλέφωνο. Πείτε μου τα στοιχεία, τι σκύλος ήτανε? Κυνηγόσκυλο. Ναι. Για σου μαλάκα. Με να ρωτήσω ραδιοφωνικό σταθμό Sky εκεί. Μάλιστα.
Ναι, είχα πάρει και πριν και ήθελα να κάνω μια ανακοίνωση. Α, εσείς είστε. Ανακοίνωση. Η κυρία ξαναπήρε. Μαλάκα, μιλάει. Τι λέτε? Την ανακοίνωση. Είδατε σας... Ναι, κυριέ μου, γιατί μιλάτε κατά αυτόν τον τρόπο? Θέλετε να πάρουμε τη διεύθυνση να μιλήσουμε? Έτσι μιλάνε. Εγώ φταίω που σας εξυπηρετώ αμέσως και βγάζω την ανακοίνωση. Κυριέ μου, ναι, σας λέμε να δώσουμε μια αγγελία ότι χάθηκε σκυλί και απαντάτε. Χάθηκε σκυλί, χρονικά. Α, χάθηκε το σκυλί, μισό λεπτό. Χάθηκε σκυλί. Ναι, Sky είναι. Ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Αγόρος Δρούμε από Θεσσαλονίκη τηλεφωνώ. Δεν ξέρω τώρα, θέλω μία πληροφορία για την ηλεκτρονική διεύθυνση του σταθμού σας. Ναι. Ούτως ώστε να την περάσω σε ένα media player Wi-Fi της Philips. Wi-Fi της Philips. Ναι. Τι είναι αυτά που μου λέτε, δεν καταλαβαίνω. Την ηλεκτρονική διεύθυνση. Ναι, πού θα την περάσετε εσείς? Σε ένα ιντερνετικό ραδιοφωνο της Philips. Και εσείς πόσο χρονών είστε? 65. Και πού τα ξέρετε αυτά στην ηλικία σας? Εγώ ασχολούμαι με τα κομπιούτερ από το πρώτο κομπιούτερ που βγήκε στην Ελλάδα. Η γιαγιά μου 75 είναι, δεν ξέρει τι είναι κομπιούτερ. Μόνο Atari ξέρει. Η γιαγιά σου θα είναι από Κατσικοχώρη. Ναι, δεν λέω. www.sky.gr. Δεν ζητάω αυτό. Τι ζητάτε? Δεν ζητάω αυτό. Αυτό είναι η σελίδα που θα μπω μέσα στο ίντερνετ. Και τι θέλετε να σας δώσω όλο το βιβλίο, τη σελίδα θα σας δώσω. Όχι, δεν με κατάλαβες. Έχει, για να ακουστεί το ραδιόφωνο σας, έχει κάποια στοιχεία. Αχα. Δηλαδή όταν μπαίνω εγώ στο κομπιούτερ και βγάζω το Skype με δεξί κλικ, στις ιδιότητες βλέπω... Ξέρεις και το δεξί κλικ βρε μπαγάσα, 65 χρονών. Σύνταξη έχεις πάρει? Αλλά μπορείς να με εξυπηρετήσεις. Μα τώρα σοκάρομαι κι εγώ. Εγώ δεν τα ξέρω αυτά. Δεξί κλικ, πού τα μάθατε αυτά? Στείλε ένα που να τα ξέρει. Μισό λεπτό τώρα, θα το παλέψω εγώ, θα προσπαθήσω. Για κάτσε. Λοιπόν, εσύ θες να ακούς ραδιόφωνο. Εγώ θέλω να ακούω, εγώ ακούω το Sky μέσα από το κομπιούτερ μου. Ωραία. Τώρα έκανα την εξυπνάδα και πήρα ένα ιντερνετικό media player. Πες μου ότι είσαι και hacker να πάθω τέτανο. Όχι, δεν είμαι. Πάλι καλά, γιατί στην ηλικία θα συνηθίζετε. Δεν είμαι blogger. Είσαι και blogger. Ναι. Στα καπί να δεις τι γίνεται. Ναι. Όλοι οι παππούδες με το λάπτοπ εκεί. Έχουν ενσωματώσει πάνω σε Διάκρα. λάπτοπ πάνω στο πι. Δεν είσαι ο μόνος δηλαδή.